Ιωνάς, κεφάλαιον Α. Και γένετο λόγος Κυρίου προς Ιωνάν, τον του αμαθή, λέγον: αναστήθηκε πορεύου εις Νινεβή την πόλην την μεγάλην, και κήρυξον εν αυτή, ότι ανέβη η κραυγή της κακίας αυτή προς με, και ανέστη Ιωνάς του φυγήν εις Θαρσήν, εκ προσώπου Κυρίου, και κατέβη εις Ιώπην, και έβρε πλοίον βαδίζον εις Θαρσήν, και έδωκε τον ναύλον αυτού, και ενέβη εις αυτό του πλεύσε με ταυτό εις Θαρσήν εκ προσώπου Κυρίου. Και Κύριος εξήγηρε πνεύμα μέγα εις την θάλασσαν, και εγένετο κλείδον μέγα εν τη θαλάσσι, και το πλοίο εκινδύνευε του συντριβήνε. Και εφοβήθησαν οι ναυτικοί, και ανεβόησον έκαστος προς τον Θεόν αυτού, και εκβολήν επιήσαντο των σκευών, τον εν το πλοίο εις την θάλασσαν, του κουφιστήνε επ' αυτόν. Ιωνάς δε κατέβη εις την κύλην του πλοίου, και κάθευδε και έρεγχε, και προσήλθε προς αυτόν ο προρεύς, και είπε αυτό: τι σύρεγχης, ανάστα και επικαλού τον Θεόν σου, όπως διασώσει ο Θεός ημάς, και ου μη απολόμεθα. Και είπεν έκαστος προς τον πλησίον αυτού: δεύτε βάλομεν κλήρους, και επιγνώμεν τίνος ένεκεν η κακία αυτή, έστιν εν ημίν. Και έβαλον κλήρους, και έπεσε ο κλήρος επί Ιωνάν, και είπον προς αυτόν: απάγγειλον ημίν τίνος ένεκεν η κακία αυτή, έστι εν ημίν, τι σου η εργασία έστι, και πόθεν έρχει, και πού πορεύει, και εκ ποίας χώρας, και εκ ποιου λαού ιού. Και είπε προς αυτούς δούλος Κυρίου: είμαι εγώ, και τον Κύριον Θεόν του ουρανού εγώ σέβομαι, ως επίησε την θάλασσα και την ξηράν. Και εφοβήθησαν οι άντρες φόβον μέγαν, και είπον προς αυτόν: τι τούτο επίησας, διότι έγνωσαν οι άντρες ότι εκ προσώπου Κυρίου ειν φεύγον, ότι απήγγειλεν αυτής. Και είπον προς αυτόν: τι ποιήσομεν σύ και κοπάσει η θάλασσα αφημών, ότι η θάλασσα επορεύωτο, και εξήγηρε μάλλον κλείδωνα. Και είπεν Ιωνάς προς αυτούς: άρετε με, και εμβλέψατε με εις την θάλασσαν, και κοπάσει η θάλασσα αφημών, διότι έγνοκα εγώ ότι διεμέ ο κλείδος, ο μέγας ούτος εφημάς έστι. Και παρεβιάζοντο οι άνδρες του επιστρέψε προς την γην, και ούκ δύνατο ότι η θάλασσα επορεύωτο, και εξηγήρετο μάλλον επ' αυτούς. Και ανεβόησαν προς Κύριον, και είπαν: μη δαμός, Κύριε, μη απολόμεθα ένεκεν της ψυχής του ανθρώπου τούτου, και μη δώσε εφημάς αίμα δικαίου, διότι σύ, Κύριε, ον τρόπον ευούλου πεποίηκας. Και έλαβον τον Ιωνάν, και εξέβαλον αυτόν εις την θάλασσαν, και έστι η θάλασσα εκ του σάλου αυτής. Και εφοβήθησαν οι άντρες φόβου μεγάλου των Κύριων, και έθισαν θυσία το Κυρίο, και ύφξαντο τας ευχάς. Κεφάλαιον Β. Και προσέταξε Κύριος κήτη μεγάλο καταπίειν τον Ιωνάν, και είναι Ιωνάς εν την κοιλία του κήτους 3 ημέρας και 3 νύκτας. Και προσήφξα το Ιωνάς προς Κύριον τον Θεόν αυτού εκ της κοιλίας του κήτους, και είπεν: ευόησα εν θλίψην μου προς Κύριον τον Θεόν μου, και εισάκουσέ με εκ κοιλίας άδου κραυγής μου ήκουσας φωνής μου. Απέριψάς με εις βάθη καρδίας θαλάσσης, και ποταμοί εκύκλωσαν με πάντες οι μετεωρισμοί σου, και τα κύματά σου επ' εμέ διήλθον. Και εγώ είπα: απός με εξ οφθαλμών σου, άρα προσθήσω του επεβλέψε με προς ναών των Άγιών σου.
περιεχήθημη είδωρ ως ψυχής άβυσσος εκύκλωσε με εσχάτη, έδι η κεφαλή μου εις σχισμάς ωραίων, κατέβην εις γης, η συμμοχλή αυτής κάτοχη αιώνιοι, και αναβεί το εκφθοράς η ζωή μου προς σε Κύριε ο Θεός μου, εν το εκλείπειν απ' εμού την ψυχήν μου, του Κυρίου εμνίστην, και έλθει προς σε η προσευχή μου εις ναών των Άγιών σου, φυλασσόμενοι μάταια και ψευδή έλεον αυτών εγκατέλειπων. Εγώ δε μεταφωνείς ενέσεως και εξομολογήσεως θύσωσι, όσα ευξάμην αποδώσωσι εις σωτηρίαν μου το Κύριον. Και προσέταξε Κύριος το κήτος και εξέβαλε τον Ιωνάνης επί την ξηράν. Κεφάλαιον γάμα. Και γένετο λόγος Κυρίου προς Ιωνάν εκ δευτέρου λέγουν, ανάστητη και πορεύθητη εις Νινεβή την πόλην την μεγάλην, και κήρυξον εν αυτή κατά το κήρυγμα το έμπροσθεν ο εγώ ελάλησα προς σε. Και ανέστη Ιωνάς και επορεύθης Νινεβή, καθά ελάλησε Κύριος. Η δε Νινεβή ειν πόλης μεγάλη το Θεό, οδή πορείας οδού 3 ημερών. Και ήρξα το Ιωνάς του εισελθύνη στην πόλην ως η πορείας ημέρας μίας. Και εκήρυξε και είπεν, έτη 3 ημέρε και Νινεβή καταστραφήσεται, και επίστευσαν οι άντρες Νινεβή το Θεό και εκήρυξαν νηστεία, και ενεδίσαντος άκους από μεγάλου αυτόν έως μικρού αυτόν. Και ήγγισεν ο λόγος προς τον βασιλέα της Νινεβήν, και εξανέστη από του θρόνου αυτού, και περιήλατο την στολήν αυτού αφεαυτού, και περιεβάλετο σάκον, και εκάθισε επί σποδού. Και εκηρύχθηκε ερέθη εν την Νινεβή παρά του βασιλέως και παρά των μεγιστάνων αυτού, λέγον οι άνθρωποι και τα κτήνη και οι βόες και τα πρόβατα μη γευσάσωσταν, μη δε νεμέστοσαν, μη δε είδωρ πιέτωσαν. Και περιεβάλλοντος άκους οι άνθρωποι και τα κτήνη, και ανεβόησαν προς τον Θεόν εκτενώς, και απέστρεψαν έκαστος από της οδού αυτών της πονηράς και από της αδικίας της εν χερσίν αυτών, λέγοντες, τι είδεν η μετανοήσει ο Θεός, και αποστρέψει εξ οργής θυμού αυτού, και ου μη απολόμεθα. Και είδεν ο Θεός τα έργα αυτών, ότι απέστρεψαν από τον οδόν αυτών των πονηρών, και μετενόησε ο Θεός επί την κακία, ή ελάλησε του ποιήσε αυτής, και ούκ εποιήσε. Κεφάλαιον δέλτα. Κεφάλαιον δέλτα. Και ελυπήθη Ιωνάς λύπην μεγάλην, και συνεχίθε, και προσήφξα το προς Κύριον και είπε, «Ω Κύριε, ούχ ούτι οι λόγοι μου έτι όντως μου εν τη γη μου, δια τούτο προέφθασα του φυγήν εις θαρσήν, διότι έγνων ότι σύ ελεήμων και ικτήρμων, μακρόθυμος και πολυέλεος και μετανοών επί τες κακίες. Και νυν δέσποτα Κύριε λάβε την ψυχήν μου απ' εμού, ότι καλόν το αποθανήν με μάλλον ειζήν με». Και είπε Κύριος προς Ιωνάν, «Εις φόδρα λελείπεις εσύ». Και εξήλθεν Ιωνάς εκ της πόλεως και εκάθισε απέναντι της πόλεως, και επίησεν αυτό εκεί σκηνήν, και κάθιτο υποκάτω αυτής έως σου απίδη τι έστε την πόλη. Και προσέταξε Κύριος ο Θεός κολοκύνθην, και ανέβη υπερκεφαλής του Ιωνά, του είναι σκιάν υπεράνω της κεφαλής αυτού, του σκιάζειν αυτό από τον κακόν αυτού, και χάρη Ιωνάς επί την κολοκύθιν χαράν μεγάλην. Και προσέταξε ο Θεός κόλικη, εωθήνητη επαύριον,
και επάταξε την κολοκύρθαν και απεξηράνθη και γένετο άμα το ανατήλε των ήλιων και προσέταξε ο Θεός πνεύματι καύσωνη συγκαίοντι και επάταξεν ο ήλιος επί την κεφαλήν του Ιωνά και ολιγοψύχησε και απαλέγετο της ψυχής αυτού και είπε καλόν μη αποθανήν με εις και είπεν ο Θεός προς Ιωνάν εις φόδρα λελείπησε ου επί την κολοκύνθην και είπε σφόδρα λελείπημε εγώ έως θανάτου και είπε Κύριος ου εφήσω υπέρ της κολοκύνθης υπερής ουκ εκακοπάθησας επ' αυτήν ουδέ εξέθραψας αυτήν ή εγεννήθη απονικτός και απονικτός απόλετο εγώ δε ου φύσομαι υπερ Νινεβήν της πόλης της μεγάλης ενή κατοικούσι πλοίουν οι 12.000 ανθρώπων ή την εσούκ έγνωσαν δεξιάν αυτών ή αριστεράν αυτών και κτίνει πολλά.